Καλώς ήρθατε πίσω όλες σας. Μπλουμ, πώς είσαι καλή μου? Καλά, κυρία Φαραγκόντα. Λοιπόν, πέτυχε η αποστολή σας. Τις βρήκαμε, κύριε. Ο Μπράντον και, δηλαδή, ο Prince Sky και οι άλλοι σπεσιαλίστες. Ναι, έφτασαν στον Ντόμινο την κατάλληλη στιγμή. Κοιτάξτε! Ο Κίκο βρήκε ένα φίλο. Είναι ο Πέπε, η πάπια της Άισι. Πώς ήρθε εδώ? Τον έφερα μαζί μου. Να. Εντάξει, κορίτσια, ο Δράκος είναι μαζί μας τώρα. Πολέμησε γενναία τις δυνάμεις του κακού. Θεέ μου, λείπεις μόνο για ένα λεπτό και κοίτα τι γίνεται. Ο Μπέμπε και εγώ κατορθώσαμε να το σκάσουμε από το συννεφόπυργο. Τα πράγματα ήταν πολύ χάλια. Πράγματι, δεν ξέρουμε καν τι απέγινε, κυρία Γκρίφιν. Αυτό σημαίνει ότι βρισκόμαστε όλοι στην ίδια θέση. Ναι, αλλά το ερώτημα παραμένει αν θα τους νικήσουμε ή όχι. Τουλάχιστον τώρα έχουμε ένα σημαντικό σύμμαχο. Σαν πολύ δεν μαζευτήκαμε εδώ πέρα. Είναι δηλαδή αλήθεια, το κάστρο καταστράφηκε. Ναι, δυστυχώς. Τα αγόρια θα μείνουν εδώ προς το παρόν. Όσο δυνατοί και γενναίοι κι αν είναι αυτοί οι νεαροί, είναι αδύνατο να υπερισχύσουν της Άισι, της Ντάρση και της Στόρμη χωρίς βοήθεια. Η μαγική διάσταση έχει γίνει συντρίμμια. Αυτές οι τρεις μάγισσες δεν θα περιμένουν πολύ για να κάνουν καινούργια επίθεση στον Αλθέα. Πρέπει να είμαστε έτοιμοι να τις αντιμετωπίσουμε. Κοίτα αυτόν τον ανόητο. Τι θα έλεγες να ταρακουνούσαμε το μυαλό του για λίγο? Τι γίνεται? Τι προσπαθείτε να κάνετε? Τι θέλετε από μένα, Εμπρός, μιλήστε! Τι είναι? Τι θέλετε? Ορίστε! Τι περιμένετε? Μα ποιοι είστε? Μακριά από μένα! Μακριά! Μακριά! Φύγετε! Όχι εμένα! Δεν είσαι εγώ εσύ! Δεν είσαι αληθινός! Δεν γίνεται! Είσαι αληθινός! Είσαι αληθινός! Εντάξει μεγάλε, δεν υπάρχει τρόπος να υπερασπιστώ τον εαυτό μου με σένα, αλλά δεν θα πανικοβληθώ. Δεν το βάζω κάτω εύκολα, ξέρεις. Υπάρχουν πολλά πράγματα που δεν μου αρέσουν πάνω μου, αλλά απέχω πολύ από το να είμαι τέρας, εντάξει. Έχω καρδιά. Και αν δεν είμαι και σίγουρος ότι θα με συγχωρήσουν, έχω και φίλους. Φίλους που μ' αγαπούν. Γόρι. Κυρία Γκρίφιν, εσείς είστε? Τι κάνετε εδώ? Πληρώνω για την ανοησία μου. Έκανα μεγάλο λάθος. Έπρεπε να το είχα καταλάβει νωρίτερα πως οι φιλοδοξίες τους παρά ήταν επικίνδυνες. Μα δεν φταίτε εσείς. Ήταν αδύνατο να φανταστείτε τι είχαν στο μυαλό τους. Πρέπει να προσπαθήσω να βγω από εδώ μέσα. Πάντα ήμουν καλός στο άνοιγμα κλειδαριών. Αυτό μου κάνει. Πολύ ωραία. Αυτό θα κάνει τη δουλειά του. Δεν γεννήθηκα ακόμα εξυπνάκες που θα μπορέσει να με κρατήσει κλειδωμένο. Μην ανησυχείτε, κυρία Γκρίφιν. Θα σας βγάλω από εδώ μέσα σε 1 λεπτό. Μη χάνεις τον καιρό σου, παιδί μου. Πίστεψέ με, αν ήταν τόσο εύκολο όσο νομίζεις, οι μαύρες μου δυνάμεις θα είχαν ανοίξει αυτή την κλειδαριά εδώ και ώρα. Είναι αρχαία μαγική κλειδαριά. Δεν ανοίγει. Τα κορίτσια μου προσπαθούν να ετοιμάσουν ένα φίλτρο το οποίο θα μπερδέψει το προστατευτικό ξόρκι για λίγα λεπτά. Και μετά... Τι συμβαίνει? Τα τέρατα! Τρέξε να σωθείς! Τρέξε! Μα εσείς... Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα για μένα.
Πού βρίσκομαι? Όχι. Όχι. Το παράθυρο. Είναι η μόνη μου ελπίδα. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Αυτό είναι το τέλος μου? Όχι. Δεν πρόκειται να με πιάσετε. Ρίβεν. Τι συμβαίνει? Τίποτα. Είχα ένα παράξενο προαίσθημα. Λοιπόν, Μπλουμ, μελετήσαμε με προσοχή την πρότασή σου και... Τη δέχεστε! Και γι' αυτό δεν ζητήσατε από τις υπόλοιπες Wings να παρευρεθούν σε αυτή τη σύσκεψη. Θέλεις να πεις ότι οι άλλες δεν ξέρουν τίποτα? Νομίζω πως είναι καλύτερα να τους το πει η Μπλουμ. Θα το δεχτούν καλύτερα. Με συγχωρείτε όμως, για ποιο πράγμα μιλάτε? Για το σχέδιο της Bloom να πάρει πίσω τη φωτιά του δράκου. Δεν σου έχει πει τίποτα? Πρόκειται να συνοδεύσεις αυτό το κορίτσι στο συννεφόπυργο. Τι? Μονάχα ένας τρελός θα σκεφτόταν να πήγαινε οπουδήποτε κοντά στο συννεφόπυργο αυτή τη στιγμή. Ακριβώς. Αυτό είναι το τελευταίο πράγμα που περιμένουν να κάνουμε οι μάγισσες. Πρέπει να πάω στο κέντρο του κάστρου. Δεν έχουμε άλλη επιλογή. Πώς θα τα καταφέρετε? Εύκολα. Θα πάμε από τις σύραγγες. Ο Νατ γνωρίζει καλά όλο το υπόγειο σύστημα διαδρομών που συνδέει τα 3 μαγικά σχολεία. Αυτός θα μας οδηγήσει στην αποστολή μας. Έλα τώρα! Έχεις χάσει όλες σου τις μαγικές δυνάμεις. Βάζεις τον εαυτό σου σε κίνδυνο. Μα δεν έχω άλλη επιλογή, δεν το καταλαβαίνεις. Όσο οι μάγισσες κατέχουν τη δύναμη της φωτιάς του δράκου, τίποτα δεν θα τη σταματήσει. Η φωτιά είναι μέρος του εαυτού μου, είμαι υπεύθυνη για αυτήν. Bloom. Λοιπόν, πότε θα πάμε? Μόλις πίσω τη Μούζα, την Τέκνα και τη Φλόρα να μείνουν εδώ. Οι δυνάμεις τους είναι απαραίτητες για την προστασία του Αλφαία. Τα σημάδια δεν κάνουν λάθος. Κοιτάξτε, ετοιμάζουν μια τελευταία επίθεση. Όχι! Ωραία λοιπόν, διάλεξε το πεπρωμένο του. Θα ήθελα να τον έβλεπα να σέρνεται λιγάκι ακόμα. Ναι! Τέρμα αυτή η ιστορία. Τώρα είναι η ώρα να σφραγίσουμε τη μοίρα του Αλφαία. Πλάσματα του σκότους! Ήρθε η ώρα να σηκωθείτε! Orodoth obscuro tenebrorum! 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 Βγείτε από το σκοτάδι! Αναδυθείτε από την Άβυσσο! Βγείτε έξω στον κόσμο! Βγείτε από τις πύλες του συννεφόπυργου! Και στο όνομά μας καταστρέψτε το φως! Σκορπιστείτε στους ουρανούς και κατακλείστε τη γη! Ήθε το σκοτάδι να κυβερνά πάντα αυτό το βασίλειο! Αχ, όχι, έρχονται! Από νοτιοανατολικά, χιλιάδες τέρατα έρχονται! Ελάτε! Λοιπόν, αυτό ήταν. Με συγχωρείτε, ας μπορούσα να σας βοηθήσω. Τι κρίμα. Το συζητήσαμε ήδη. Σας χρειάζονται περισσότερο εδώ. Πάντα τα ίδια. Είσαι αγύριστο κεφάλι. Αχ, Φλόρα, Μούζα. Μπλουμ. Είμαι κι εγώ εδώ. Όχι. Τέκνα, είναι δάκρυα αυτά που βλέπω. Όχι, ένα σκουπιδάκι πήγε στο μάτι μου. Με συγχωρείτε, κορίτσια, αλλά πρέπει να φύγουμε. Ο Νατ βρήκε το σωστό μονοπάτι. Ωραία, πάμε λοιπόν. Και τι θα λέγατε τώρα στη γη? Καλή τύχη. Σας παρακαλώ, γυρίστε σόι και αυλαβείς.
Στην άλλη πλευρά. Πάμε κι εμείς. Επιτέλους, εδώ είσαι. Χρειαζόμαστε οπωσδήποτε τη βοήθειά σου. Φλόρα! Πρόσεχε! Ελάτε! Λοιπόν, τι περιμένουμε? Κορίτσια, τους δείχνουμε από ότι είμαστε φτιαγμένες! Επίθεση! Λοιπόν, Νατ, ποιο δρόμο πρέπει να πάρουμε για να πάμε στο συννεφόπυργο? Δεν είμαι σίγουρος, τα πράγματα φαίνονται αλλιώς από εδώ. Φταίνε αυτές οι μάγισσες. Λοιπόν, δεν είσαι πρίγκιπας. Όχι, δυστυχώς. Είμαι ο Μπράντον, ο ακόλουθος του Σκάι. Ώστε ο Σκάι γέλασε την Μπλουμ και εσύ εμένα, σωστά? Ακριβώς, και αυτό μάλλον τα αλλάζει όλα. Μπορεί και όχι. Ας κοιτάξουμε πρώτα τη δουλειά μας και μετά συζητάμε τα δικά μας. Τι είναι, Νατ, βρήκες τίποτα? Δεν ξέρω. Αισθάνομαι σαν να μην είμαστε μόνοι μας εδώ κάτω. Ηρέμησε, Μπλουμ. Μείνε κοντά μου και δεν θα πάθεις τίποτα. Σε ζηλεύω, Στέλλα. Μπορείς να υπερασπίζεσαι τον εαυτό σου, ενώ εγώ δεν έχω ιδέα για το τι θα κάνω αν βρεθώ μπροστά στις μάγισσες. Υπέροχα! Όλα βαδίζουν σύμφωνα με το σχέδιό μας. Μα τι λες τώρα? Ο στρατός μας γυρίζει πίσω. Το ξέρω αυτό. Θέλω αυτός ο πόλεμος να κρατήσει πολύ χρόνο. Θέλω το Αλφαία να υποφέρει μια αργή, εξευτελιστική ήττα. Τα πλάσματα του σκότους είναι άπειρα και δεν θα παραιτηθούν ποτέ από τη μάχη. Και έτσι τελικά θα κατακτήσουν το Αλφαία. Υπάρχουν 3 σύραγγες. Ποια θα πάρουμε? Δεν ξέρω. Τι? Έχουμε ήδη κατορθώσει να αποφύγουμε 14 θανάσιμες παγίδες. Στέλλα, ο Νατ κάνει ό,τι μπορεί. Λοιπόν, σκέψου. Έχεις μεγάλη δυνατότητα όσφρησης, Από εδώ είναι. Είσαι σίγουρος? Αφού είπα ότι είναι από εδώ, είναι από εδώ. Είμαι εξαντλημένη. Ναι, δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα. Ωραία. Δεν φταίω εγώ, το μέρος είναι γεμάτο μυρωδιές. Περιμένετε ένα λεπτό, την ξέρω αυτή τη βρώμα.
παιδιά, φτάσαμε στο συννεφόπυργο. Δεν είναι αυτό που φανταζόμουν. Νομίζω ότι εδώ είναι ο σκουπιδότοπος του κάστρου. Αχ, τη βρώμα. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να βγούμε από εδώ και να πάμε κατευθείαν στο κάστρο. Ναι, όμως πρώτα να βοηθήσουμε τον Νατ. Πάμε. Τι ήταν αυτό? Δεν ξέρω και δεν θέλω να μάθω. Σκουπιδοφάγι! Τι είναι αυτά τα πράγματα? Τεράστια άτομα που τρώνε τα σκουπίδια. Βοήθεια! Λες και υπάρχει ολόκληρος στρατός. Ωραία, λοιπόν, τι περιμένουμε? Ας τους δώσουμε ένα μάθημα. Όχι, περίμενε. Αν τους επιτεθούμε, κινδυνεύουν να μας πάρουν είδηση. Σωστά. Αν χτυπήσουμε έστω και ένα από αυτά, θα το καταλάβουν οι μάγισσες. Και αυτό σημαίνει ξεχάστε τον ευνηδιασμό. Βέβαια, θα μείνουμε εδώ και θα τα φωνάζουμε να βγουν έξω. Μήπως έφερε κανείς σπρέι για κουνούπια? Για νεράιδα χωρίς δυνάμεις τα καταφέρεις καλά. Ευχαριστώ. Πρόσεχε! Όχι! Άφησε τον ήσυχο! Άντε, τι περιμένεις, πέτα το! Όχι, κινείται πολύ γρήγορα. Φοβάμαι μήπως τον χτυπήσω. Είσαι παρεπτός! Παιδιά, κοιτάξτε, φεύγουν όλα. Σωστά! Αυτό που χτύπησα ήταν ο αρχηγός. Ποιος είσαι τέλος πάντων? Τι? Δεν αναγνωρίζεις πια τον παλιό σου φίλο? Ρίβεν! Ακόμα δεν μπορώ να το πιστέψω. Κατάφερες εντελώς μόνος σου να το σκάσεις από τα μπουντρούμια του συννεφόπυργου. Για να λέμε την αλήθεια, δεν κατάφερα να πάω και πολύ μακριά. Εκεί πάνω, μετά τα σκουπίδια, οι μάγισσες έχουν στήσει ένα ένθετο προστατευτικό πεδίο. Αν είχα κάνει ένα βήμα παραπάνω, θα με είχαν πιάσει ξανά. Μα πώς τα κατάφερες και δραπέτευσες? Τη στιγμή που πήδηξα από το παράθυρο του ψηλού πύργου, ήμουν απολύτως βέβαιος ότι θα σκοτωνόμουν. Ξαφνικά όμως, ένα πεζούλι με σταμάτησε και γλίστρισα κάτω μέχρι τα σκουπίδια. Έπρεπε να κάνω κάτι. Το μέρος ήταν γεμάτο με σκουπιδοφάγους. Ξάπλωσα κάτω και έψαξα για καμουφλάζ και κυρίως για κάποιο όπλο. Τα υπόλοιπα της εδώ διαμονής μου δεν ήταν και ιδιαίτερα συναρπαστικά. Αστιεύεσαι. Έπρεπε να εφαρμόσεις στην πράξη όσα μάθαμε στο κόκκινο συντριβάνι. Να επιβιώσεις ένα μέρος κυριολεκτικά γεμάτο με πλάσματα του σκότους. Θυμήθηκες το μάθημα του κοντατόρτα? Ποτέ μην πέφτετε κάτω και να έχετε τα δάχτυλά σας μακριά από τη μύτη σας. Σκάι, Μπράντον, εγώ θέλω να σας ζητήσω συγγνώμη για ό,τι έκανα. Άστα αυτά τώρα, φιλαράκο. Θα μιλήσουμε για αυτά αργότερα, εντάξει? Σωστά. Βρισκόμαστε σε αποστολή τώρα, μην το ξεχνάμε. Λοιπόν, είσαι μαζί μας? Και βέβαια. Εντάξει, ας ξεκινήσουμε. Ο Νατ βρήκε μια σύραγγα που οδηγεί κατευθείαν μέσα στο κάστρο. Δυστυχώς αυτό δεν σημαίνει ότι τα πράγματα θα είναι εύκολα. Πάντως έχω το προαίσθημα ότι η επίσκεψή μας εδώ δεν θα είναι τόσο ευχάριστη.